Φιλίππου και Μαρίας, που ευδόκιας είναι ευθέντες αλλήλες, εν ειρήνη και μονία διαφύλαξον. Δίμεν αυτή στο γάμο, ανέδειξας, μίαν τον αυτόν και εκεί τη διατηρήσας, κυλίζον τον αυτόν, και συμφίωσιν διαμένει ευδόκησον, και καταξίωσαν αυτού εγγύη πίνου, και καταστείς την καθαράν την καρδίαν, εκατομένων της αντεβάσεων. Σίγαρε ο Θεός ημών ο Θεός και λέγεις ότι μας ο Θεός και νυν δόξα με τον Πατρί και τον Υιό και το Αγίο Πνεύμα την γιαή και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της ικάρη. Αμήν. Την ημέραν πάσαν την Αγία Αγία Μερική και λαμβάτε παρά την Κυρία της σώμεθα. Παράσκω Κύριε. Άγγελα με Χριστόν οδηγών φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών παρά την Κυρία της σώμεθα. Παράσκω Κύριε. Πλημελημάτων ημών παρά την Κυρία της σώμεθα. Παράσκω Κύριε. Παρά την Κυρία της σώμεθα. Παράσκω Κύριε. Και μετανία εκτελάσει παρά την Κυρία της σώμεθα. Παράσκω Κύριε. Της Χριστάς και την κοινωνία τα γεπνάωση της άμυνας της και αλλήλους και βάσαν δεν ημών της Συ Κύριε. Παραξίασαν μας δέσοδα με τα παρησίας και κατακτήσεις θα μάνε επικαλείστε. Ζέτανε ποράνια Θεόν Πάτερ Αγγελέγη όλοι μαζί. Πάτερ ημών, ο εν της αιωνής, αγιαστείτε το όνομά σου, ελθέτε βασιλεία σου, γεννηθείτε το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Κολάτων ημών των επλούσιων, δώσε τη σήμερα και άφησε τα οφείλματα ημών, ως και εμείς αφήνουμε στο φιλέρες ημών, και εμείς ενέγγιση ημάς ως κηρυγμόν, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότισε στη βασιλεία και δύναμης και δόξα του Πατρός και Υιού και τα Πνεύματον και ή και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη πάση. Και το πνεύμα σου. Παλάς ημών το Κυρίο κλείνομαι. Συ Κύριε. Του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε λέησον. Ο Θεός απάντα ποιήσας, ο διεισχύς σου στερεός σας, οι οικουμένοι και χαρίμαστε φάνσον πάντα το ποιήσαντες ο υπόσου και το ποτήριον τούτον αυτόν, παρεχόμου και συναντήσει αυτός, γάμου κοινωνία, ευλογίαν πνευματική. Ό,τι ευλογείται στο όνομα και δόξα στον Πατρί και τον Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίγκα ή και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σωτηρίου λειτώμεν και το όνομα Κυρίου επικαλέσομεν. Σωτηρίου λείψομεν και το όνομα Κυρίου επικαλέσομεν. Σωτηρίου λείψομεν και το όνομα Κυρίου επικαλέσομεν. Ισαΐα χόρευε την πατέρα σε στεγαστή. Easy on you, Maria. Wait for that. Δόξα Συ Χριστέ ο Θεός, Αποστόλων ταύχημα, μαρτύρων αγαλία μας,
όντο Κύρινα, Τριάς Αγία, δόξα Συ, Μεγαλύτερη νηπίε, ως Αβραάμ και ευλογηθεί ως Ισάκ. Και κριτήσετε ως τον Ιακώ, χορευόμενο στην ειρήνη και εγκαλδόμενο στην δικαιοσύνη και στην εντελώς του Θεού. Και εσύ νύχτης, μεγαλύτερο ως τη Σάρα, και ευλόγητο ως η Ρεβέκα, και ευλογητή ως η Ραχή, και πραγματικά τον Αγίον Αυτή, φυλάσσοντας τους νόμους, ότι ούτως ευλόγησαν ο Θεός. Του Κυρίου Λεϊθόμου. Κύριε Λέησον. Ο Θεός ημών ο παραγερόμαστε κανά την Γαλιλαία, και εκεί σε γάμουν ευλογήσαν ευλόγησαν και τους δούλους του Τούρκου. Και με προνοία και γάμουν κοινωνία. Συνηθέντες ευλόγησαν από τον Ισόλους και εξόδους. Η ήθος να αγαθήκης δέν αυτόν, ανέλαβε τους στέφανους και της βασιλείαν άφηνε για μόμητο, και απεβουλωμένων αυτών εν στον αιώναν του αιώνας. Αμήν. Ειρήνη πάση, τα σκεφαλάς ημών του Κυρίου, κλείνομαι. Κύριε Λέησον. Ο Πατήρ ο Υιός ο Άγιο Πνεύμα, η Παναγία το Μωύσου και το Υιός η Τριάδη, η Νιά Θεότητος, η Βασιλεία ευλόγησον ημάς, και πάρε και το δούλου σου. Μακροδοία, στεγνία, προκοπή βίου και πίστεως και πνεύση ημών, πάντων ευλογής αγαθών και ευθύνωσον δε, ημάς και επικαιρονμένων αγαθών και απόδοση πρεσβείας της Αγίας του Θεού και πάντων των Αγίων. Δόξα στο Θεό σας και στην Ιλέξη. Ότι αντισκανάζει κανείς το πρωί στην Ιλίνη των άρθρων, το γάμο που πιστεύω Θεός ημών, τις πρεσβείες της Παναχάντρας Σπίνης ημών, των Αγίων Δόξων των Αποστόλων, των Αγίων Προστέπτων, Βασιλέων, της Αποστόλων, Κωνσταντίνου και Ελέης, των Αγίων Μεγαλομάρτυρων, της Υπουργής και πάντων των Αγίων Ιερής Χριστός εμάς, αγαθός και φιλάνθρωπος και λέει ο Θεός. Χριστός Ανέστη, νεκρών θανάτων, θάνατον πατήσα και έπεισε τη δική μας τη ζωή περσάνη. Χριστός Ανέστη! Καλό ρίχνει.